Δεν θέλω κιόλας. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο είπαμε κάποια πράγματα που θα κάνω και δεν θα κάνω. Σας είχα αμέριστους συμπαραστάτες σε αυτό και σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Σκοπός είναι όμως να μιλήσουμε με πράξεις, γιατί στο μπλα μπλα όλα είναι εύκολα. Οπότε αυτή την εβδομάδα το πιο δύσκολο που είχα να κάνω και να αντιμετωπίσω και έχει να κάνει με την γυμναστική, θέλω να το μοιραστώ μαζί σας και να σας δείξω λίγο τι γυμναστική κάνω στο σπίτι όταν δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω κάποια εξωτερική δραστηριότητα, χορό, να πάω στο γυμναστήριο, να κάνω κάτι τέλος πάντων. Τώρα που έχει ας πούμε κρύο και δεν έχω χρόνο, θα κάνω στο σπίτι. Ένα μισάωρο, όχι παραπάνω. Εγώ δεν θα σας δείξω ολόκληρο το μισάωρο, παρά το γεγονός ότι θα το κάνω ολόκληρο το μισάωρο, για να μην σας πρίξω. Και γιατί δεν ξέρω αν θα σας ενδιαφέρουν τέτοια βίντεο, και επειδή το κάνω πρώτη φορά, θα σας δείχνω τις ασκήσεις, θα σας αφήνω λίγο χρόνο και μετά μπορείτε αν θέλετε να τα ακολουθήσετε. Να πούμε σε αυτό το σημείο, με φωναχτά λόγια, δεν είμαι γυμνάστρια, δεν έχω σπουδάσει σε κάποια γυμναστική ακαδημία. Ό,τι μεταφέρω σε αυτό το βίντεο έχει να κάνει με την προσωπική μου εμπειρία, με τα πράγματα που έχω δει ότι ταιριάζουν στο δικό μου σώμα και απαντώ με έναν τρόπο και σε όλες εσάς που πολύ συχνά με ρωτάτε, ξέρω αν τι γυμναστική κάνω και πώς και τι και τα. Δεν θέλω να πάρω τη δουλειά κανενός, απλά θέλω να σας μεταφέρω πώς μπορούμε να βάλουμε την άσκηση στην καθημερινότητα με έναν λίγο πιο απλό τρόπο, μιας που μπορούμε να κάνουμε πράγματα στο σπίτι μας, να μην μας φαίνονται τόσο δύσκολα και να μην αποφεύγουμε την άσκηση για αυτό το λόγο και είναι μόνο ένα μισάωράκι, ρε παιδί μου, που μπορεί όμως αυτό το μισάωράκι, αν το κάνεις καθημερινά με το που ξυπνάς ή όταν γυρίσεις από τη δουλειά, να κάνει καλό στο σώμα σου. Στο δικό μου σώμα έχει κάνει. Εντάξει, με βάση τη δική μου εμπειρία θα το πάμε. Ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι για να σας δείξω ότι δεν ξεκινάω κάθε μέρα με πολύ μεγάλη χαρά να γυμναστώ. Υπάρχουν μέρες που βαριέμαι πάρα πολύ, σαν τη σημερινή, ή ώρες που είμαι πολύ κουρασμένη και βασικά πεινάω, αλλά λέω στον εαυτό μου, κοίταξε να δεις, δεν θα μαγειρέψεις, θα παραγγείλεις κάτι. Μέχρι να το παραγγείλεις και να έρθει, δεν θέλεις ένα 40 λεπτό. Δεν θα έχεις προλάβει να κάνεις τη γυμναστική σου μέχρι να έρθει το φαγητό. Άντε ρε μέρη, σήκω. Λέω στον εαυτό μου και σηκώνομαι και κάνω λίγο γυμναστική. Βασικά σηκώνομαι και μετατοπίζω λίγο τα πράγματα εδώ στο σαλόνι, γιατί στο σαλόνι θα το κάνουμε. Και αυτός είναι ο χώρος που χρησιμοποιώ. Να κοίτα, έχω αυτό εδώ ας πούμε το τραπεζάκι. Το πάω εδώ στην ακρούλα και θα μετακινήσω και ένα τσίκι τον καναπέ. Όχι τίποτα τρομερό, δεν χρειάζεται να μένει σε 1000 τετραγωνικά. Δεν θέλω. Εδώ θα κάνω. Ξεκινάω. Κάτσε να σου πω. Η ώρα είναι 9. Λοιπόν, ξεκινάω με 5 λεπτά που βάζω ένα τραγούδι που μου αρέσει, όποιο σας αρέσει και σας βάλτε, και απλά χαζοχορεύω. Αυτό το ονομάζω ζέσταμα. Ταυτόχρονα το ονομάζω και καλή διάθεση. Και energy boost, mood saver and other English words. Το χρειάζομαι και για να μπω στη διάθεση του τέλεια, θα ακολουθούμε και λίγο για να ζεσταθώ. Εντάξει, όλα αυτά που σας λέω. Φοβερά επαγγελματικά, Εντάξει, απλά. Εντάξει, ρε παιδιά, έτσι κάνω. Αυτό δεν είναι ένα τραγούδι που μου αρέσει, αλλά είναι μια μουσική που μπορώ να αγοράσω και να παίξω στο βίντεο. Οπότε. Και. Τι ωραία! Μα δεν βολεύει αυτό που έχω κάνει. Super motivational! Όπα! Μόνο τόσο ήτανε. Λούπα, δεν πειράζει τόσο. Έχουμε ήδη ζεσταθεί. Τέλεια. Θα ξεκινήσουμε τώρα. Για μισή ωρίτσα. Δεν είναι τίποτα. Το έχουμε. Λοιπόν, η πρώτη άσκηση με την οποία θα ξεκινήσουμε και την οποία θέλω να επαναλάβετε 20 φορές. Είναι το απλό, το squat. Κοίταξε, κάνουμε βαθιά καθίσματα. Αυτό κάνει πάρα πολύ καλό
Εδώ, στα μπουτια. Θα μιλάω μόνο με επιστημονικούς όρους. Ναι, η φάση είναι αυτή εδώ. Την ώρα που έχουμε κάνει την κίνηση, 7 είναι. Καλό είναι να αισθάνεσαι ότι κάτι δουλεύει σε όλη αυτή την περιοχή που είναι έτσι πολύ. Γενικά νομίζω ότι θα είμαι στα καλύτερά μου σε αυτό το βίντεο. 10 που είμαι. 11. 12. Η δεύτερη άσκηση, γιατί σήμερα θα εστιάσουμε στα πόδια, γιατί αυτή είναι η problematic area, είναι τα βαθιά καθίσματα, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό, lunges το ξέρω. Αυτό μπορείτε να το κάνετε είτε 12 φορές συνεχόμενα στο ίδιο πόδι, εδώ σαν κυρία, τα χέρια στη μέση, 4, 5, 6 ή να το κάνετε relax, που μπορεί να γίνει αυτή η φάση. Τώρα έχω κάνει 7 από εδώ και 1 από εδώ. Κατά τα έχω κάνει. Και αυτή η άσκηση, πως καίει, Παναγία μου, αυτά. Αν είχατε και 2 βαράκια εδώ, θα μπορούσατε να το κάνετε και έτσι. Θα το πάω να αλλάξω. Γιατί δεν μπορώ, παιδιά. Υποφέρω κάπου. Περνάτε καλά. Το κάνετε μαζί μου. 20. 21. Πατέρμονο, δεν σταματάει. 22. Ωραία. Το έκανα. Και τελείωσε η άσκηση. Και η γυμναστική. Εγώ δεν έχω άλλο. Λοιπόν, τώρα, αυτό που μπορείτε να κάνετε για να μην κάψετε μόνο πόδια είναι να κάνουμε και λίγο κανένα push-upsάκι. Δεν είναι τίποτα. Push-ups, τα γυναικεία. Μην τρελαθείτε. Κάντε 15. Εντάξει. Ή 10. Αν είναι η αρχή. Ωραία είναι και 10. Κάνετε ή μόνο κάνω. Εμένα θα κάνω μόνη μου. Μόνη μου κάνω. Και τώρα θα κάνετε χρήση μιας καρέκλας. Τι κάνεις, ανεβαίνεις, κλωτσάς. Το κάνεις 12 φορές κάθε πόδι, δηλαδή εγώ το έχω κάνει 1, εντάξει. 2. Μέχρι να κάνουμε 12. Ή συνολικά 24. Πολύ ωραία. Και τώρα, αυτές ήταν οι 4 ασκήσεις του πρώτου σετ. Από τα 7 λεπτά που έχουμε βάλει, μας έχουν απομείνει άλλα 2. Τι κάνουμε? Ξαναπαίρνουμε τις ασκήσεις από την αρχή. Τι είχαμε στην αρχή? Βαθιά καθίσματα. Τέλεια. Ξανακάνουμε άλλα 20. Είναι ανάλογα, αυτή είναι λίγο κροσφιτάδικη αντίληψη. Ότι είναι παιδί μου σε 7 λεπτά ή 6 λεπτά, αναλόγως, έχεις καταφέρει να κάνεις το σετ πόσες φορές. Ο καθένας ανάλογα με τις δυνατότητές του. Εγώ τώρα θα έχω προλάβει να κάνω 1,5 φορά, γιατί έκανα τα 27 και έχω ακόμα 45 δευτερόλεπτα για να κάνω μερικά τέτοια συχαμένα. Συχαίνομαι στην άσκηση. Συχαίνομαι γιατί καίει. Οπότε, όπου με βρει το 7 λεπτό, θα σταματήσω. Έχω 30 δευτερόλεπτα ακόμα. Που δεν περνάνε, δεν περνάνε. Έλα. Και χρονόμετρο μπορείτε να βάλετε στο κινητό σας βέβαια. Υποφέρω αυτή την άσκηση, δεν τη θέλω καθόλου. Αλλά πιστεύω ότι γυμνάζω πολύ. Τέλειωσε. Ο πρώτος γύρος. Τα πρώτα 7 λεπτά. Τώρα, καθόμαστε 30 δευτερόλεπτα και ετοιμαζόμαστε για το δεύτερο γύρο. Και στο δεύτερο γύρο, 4 ασκησούλες θα κάνουμε. Πόσο γρήγορα θα προλάβουμε να τις κάνουμε μέσα στο 7 λεπτό και αν θα προλάβουμε να τις επαναλάβουμε και τέτοιο, ο καθένας με τη δική του φάση. Και ξεκινάω. Με κλάματα στα μάτια. Τι κάνουμε? Κάνουμε τα αγαπημένα μου burpees. Δεν ξέρω πώς λέγονται στα ελληνικά. Θα το κάνετε 10 φορές το συγκεκριμένο, το οποίο είναι, θα σας το δείξω από την αρχή από το πλάι. Κατεβαίνουμε, ρίχνουμε πόδια πίσω, τα φέρνουμε μπροστά, πηδάμε. Τέλειο. 1. Τέλεια για αυτά. Έχουνε πλάκα. 3. 4.
από εδώ στο 10. 10. Δεύτερη άσκηση. Η δεύτερη άσκηση είναι πάλι βαθιά καθίσματα. Όχι αυτά που κάναμε πριν. Ανοίγουμε λίγο πιο πολύ τα πόδια και ανοίγουμε και προς τα έτσι. Και είναι τα λεγόμενα sumo squats. Κάνουμε μια 15 από αυτά. Και πάμε. Είναι ανοιχτά δηλαδή τώρα. Γυμνάζεται άλλο σημείο. Εδώ σαν προσευχή. Θέλω να αντέξω και να κάνω 15. Έλα Παναγίτσα μου. Να τα και τα 5. Πάμε λίγο ακόμα, έχουμε 6. Αυτή είναι η φάση. Τέλειωσε η δεύτερη άσκηση του δεύτερου σετ. Έχω να σας δείξω άλλες 2. Και τι κάνω? Επαναφέρω την καρέκλα για ένα πιο εύκολο, χωρίς το πόδι πάνω. Έχουμε μόνο ανεβαίνουμε, κατεβαίνουμε. Με αυτό που έχουμε κατέβει, χοπ, ξανανεβαίνουμε. Τάκ. Γιατί πρέπει να γίνει 12 φορές από την κάθε πλευρά ή 24 ανεβάσματα. 4, 5 δηλαδή είναι αυτό, 6 είναι αυτό, 7. Μια σταθερή καρέκλα να πάρετε, μην πάρετε καμία μεροδάκια και αρχίζετε και κάνετε τέτοια και φάτε τα μούτρα σας. Και το έχω και έτοιμο στο λαιμό μου. 11. 24. Και για να κλείσουμε τις 4 ασκήσεις αυτού του δεύτερου σετ, για το οποίο έχουμε ακόμα να κάτσει να σου πω 3,5 λεπτά, θα κάνουμε μια πολύ φανταστική άσκηση με την οποία διασκεδάζω. Κάθεσαι εδώ και κάνεις μπροστά, μπροστά, μπροστά κλωτσίτσα. Σαν να ανεβαίνεις κάπου, σαν να τρέχεις. 50 τέτοια θα κάνετε. 25 από το πόδι. Που είναι έτσι ωραίο, έχει πλάκα. Είναι ενδιαφέρον. Γιατί όχι. Νιώθεις κάτι και στους κοιλιακούς, ότι πάει καλά. Γιατί όχι. Στα πόσα είναι, δεν με τραβά. Δεν έχω συνηθίσει να μιλάω την ώρα που τα κάνω. Και δυσκολεύομαι. Που μας έχουν μείνει 2,5 λεπτά, τι κάνουμε? Ξανά πάμε το γύρο από την αρχή. Ξεκινάμε με μια δεκαριά burpees. Burpees, όχι το ρέψιμο, το burp. Αυτό. Το pop. Και πάνω. Να σας πω και το εξής. Αν ξεκινάτε τώρα, αυτό μπορείτε να το κάνετε και πιο χαλαρά. Δηλαδή να κάνετε απλά έτσι, για την αρχή. Δηλαδή αν μόλις έχετε ξεκινήσει, δεν χρειάζεται να τρελαθείτε στα hop hop, υπάρχει κι άλλος τρόπος. Ένα λεπτό ακόμα για να κάνω μερικά sumo squats. 15 αυτά έχουμε πει, έτσι. 7. 10. Και μου τέλειωσε το 7 λεπτό. Τώρα σταματάμε για 30 δευτερόλεπτα. Και μετά τι κάνουμε? Εσείς βάζετε το βίντεο εκεί από όπου ξεκίνησε το πρόγραμμα. Γιατί τώρα θα επαναλάβουμε αυτά τα 2 7 λεπτά που κάναμε, έτσι ώστε να έχουμε συμπληρώσει ένα 28 λεπτό. Εγώ θα τα ξανακάνω, αλλά θα την κλείσω την κάμερα. Θέλω να πιστέψετε ότι θα τα κάνω, γιατί και εγώ κάνω την άσκησή μου τώρα. Περιμένω να έρθει και το φαγητό. Και έτσι απλά επαναλαμβάνετε αυτούς τους 2 κύκλους, τον πρώτο και το δεύτερο, από ένα 7 λεπτό ο καθένας. Θα σας δω μόλις τελειώσει ο δεύτερος κύκλος, σε 14 λεπτά από τώρα. Πατάτε pause και 14 λεπτά μετά ξαναβάζετε play, γιατί θα κάνουμε λίγο αποθεραπεία. Εντάξει. Εντάξει. Το κάνατε ή το κάνω μόνο μου? Τώρα, σας κοροϊδεύσα λίγο. Σας είπα ότι θα κάνουμε αποθεραπεία, αλλά πριν κάνουμε αποθεραπεία, να μην κάνουμε 2-3 σετάκια κοιλιακούς. Να κάνουμε. Θα κάνουμε 4 σετάκια από 20 αυτών των κοιλιακών που έχεις πάνω τα πόδια και χτυπάς αστραγάλους και πέφτεις. 4. Και δεν σταματάμε. Συνεχίζουμε. Και κάνουμε αυτό που μου αρέσει πολύ. Είμαστε εδώ πανάσκελα και σηκωνόμαστε ολόκληροι και κουμπάμε πόδια. Και το κάνουμε αυτό 15 φορές. Τέλειο. Εδώ χρειάζεται να βάλετε ένα μικρό στρωματάκι πίσω, γιατί θα πονέσει πολύ σπουδική στήλη μου το. Και άμα θέλουμε, σταματάμε για 20 δευτερόλεπτα ή
Συνεχίζουμε στο δεύτερο σετ από 20 τέτοια. Ή δεν συνεχίζουμε. Είναι η δεύτερη μέρα. Γι' αυτό είναι όλα τόσο δύσκολα. Σκοπός είναι να το ολοκληρώσουμε. Τώρα να παίρνουμε και μια ανάσα ενδιάμεσα, δεν πειράζει. Και αυτά είναι ωραία. Αλλά εγώ τώρα δεν έχω κουράγιο να κάνω τέτοια. Έλα, πατήστε pause. Πάμε να κάνουμε άλλα δύο. Και μετά θα κάνω αποθεραπεία. Κουράγιο! Λοιπόν, εάν τρέμουν τα ποδαράκια σας, είναι φυσιολογικό. Θα κάνουμε λίγες διατάσεις. Πρώτα το ένα ποδαράκι 20 δευτερόλεπτα από εδώ. Μετά το άλλο ποδαράκι 20 δευτερόλεπτα από εδώ. Μετά ανοίγουμε ποδαράκια, κάνουμε λίγο εδώ μπροστά. Όσο μπορεί ο καθένας. Εγώ τόσο μπορώ. Μετά κάνουμε εδώ τα ποδαράκια μας, πώς μας το λέγανε στο σχολείο, σαν πεταλούδα μας το λέγανε αυτό. Ή κάνουμε αυτή την πεταλούδα που είναι αρκούντος γελία, ή το σωστό είναι τέλος πάντων να κρατήσουμε όσο μπορούμε ίσια την πλάτη μας και λίγο με τους αγκώνες να πιέσουμε κάτω τα πόδια μας. Αλλιώς κάνουμε έτσι. Θα κάνουμε το ένα μας ποδαράκι εδώ. Α, τι ωραία περήφανα, να τραβήξει εδώ. Πόσο πετρουλάκι είναι αυτή η κίνηση που κάνεις εδώ. 20 με 30 δευτερόλεπτα και από εκεί. Λίγο ασκούμε και μια μικρή πίεση προς τα κάτω εδώ. Έτσι όπως είμαστε εδώ, μαζεύουμε και το άλλο το ποδαράκι. Τραβάμε λίγο προς τα κάτω. Εδώ πέρα. Έτσι εδώ που είμαστε στα όρθια, κάνουμε αυτό το κλασικό από τη μία και από την άλλη. Και να κάνουμε λίγο και γλουτούς. Ξάπλωτη. Βάζουμε σαν σταυροπόδι εδώ την κατάσταση και τραβάμε το πίσω πόδι προς τα μπροστά. Και εντάξει, επειδή κάναμε και μερικά push-ups, να κάνουμε και λίγο τέτοιο και λίγο τέτοιο και μια στιγμή έτσι και από εδώ και τέλειωσε. Παναγία μου, Χριστίνα, θα κλείσω βίντεο με κλάμερ. Όχι, προς Θεού. Όπως σας ξαναείπα, αυτό το βίντεο έχει γίνει για να σας δείξω λιγάκι, ρε παιδί μου, πώς μπορείς αν μια μέρα δεν προλαβαίνεις να κάνεις τις δραστηριότητες που θέλεις, τις γυμναστικές σου, τα αυτά, να πας γυμναστήριο, ότι δεν χρειάζεται να χάσεις τη μέρα, μπορείς μέσα στο σπίτι σου, χωρίς κανένα εξοπλισμό, να κάνεις κάποια πράγματα που θα σε βοηθήσουν να κρατηθείς σε φόρμα. Και αν αυτό σας φαίνεται λίγο, αυτό το 20-30 λεπτάκι τέλος πάντων, να σας πω κάτι. Καλύτερα να ξεκινάμε από μικρούς στόχους και να καταφέρνουμε μετά να κάνουμε μία ώρα γυμναστική και μία μισή ώρα γυμναστική και ο καθένας ό,τι θέλει να κάνει. Γιατί κέρδος είναι και το μισάωρο που μπορεί να σας φαίνεται άμορφο ότι θα σου κάνει ένα μισάωρο την ημέρα. Κι όμως, γιατί χθες είχες ένα μισάωρο γυμναστικής. Δεν είχες, δεν χάνεις τίποτα να έχεις ένα μισάωρο γυμναστικής στην καθημερινότητά σου. Σε βάζει σε μια εγρήγορση και μετά σου δημιουργεί τη διάθεση εκτός από μισή ώρα να κάνεις, ξέρω εγώ, 45 λεπτά. Και το καθημερινό, που χρειάζεται μία μέρα ρεπό σίγουρα, ακόμα και από αυτή την πολύ απλή γυμναστική, το καθημερινό κάνει δουλίτσα, παιδιά. Δουλεύει το σώμα, δεν κοιμάται, ενεργοποιείται, βρίσκεται σε μια κατάσταση, σε μια εγρήγορση. Δεν ξέρω αν σας αρέσουν τέτοιου είδους πράγματα να λέμε και μέσα από εδώ. Ξέρω ότι αυτό το κανάλι που έχω εδώ στο YouTube είναι αρούκουτο, έχουμε πει τα πάντα, έχουμε κάνει τα πάντα, αλλά αν σας αρέσει, εμένα μου αρέσει να μην ασχολούμαι μόνο με ένα συγκεκριμένο πράγμα. Εμένα μου δημιουργεί ενδιαφέρον να ψάχνω κάθε φορά και κάτι εντελώς διαφορετικό για να συζητήσουμε και να κάνουμε. Αν σας αρέσει, επειδή την ίδρωσα τη φανέλα σήμερα πάρα πολύ, μπορείτε να κάνετε ένα subscribe σε αυτό το κανάλι. Ξέρω ότι όταν κάνεις subscribe σε αυτό το κόκκινο κουμπάκι σου βγάζει τώρα και ένα κουδουνάκι. Πατήστε και το κουδουνάκι μία για να σας έρχεται η ειδοποίηση ακριβώς μόλις ανεβάζω βίντεο. Και μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα share, να αφήσετε ένα comment. Θέλω, εάν έχετε τον οποιοδήποτε τραυματισμό, να προσέξετε πολύ ακόμα και με αυτές τις πολύ απλές ασκήσεις. Δεν είμαι γιατρός και δεν είμαι γυμνάστρια. Κάνω ό,τι έχω δει ότι στο σώμα μου λειτουργεί και αντέχει το σώμα μου να το κάνει. Όλα τα πράγματα χρειάζονται λαου-λαου και τη συμβουλή του γιατρού μας. Οπότε, αν έχετε μηνίσκους, μέσες, τέτοια, δεν είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος για να σας πω τι θα κάνετε και τι δεν θα κάνετε. Γι' αυτό θέλει μία προσοχή. Σας ευχαριστώ που το περάσαμε μαζί και αυτό και σας ευχαριστώ που με στηρίζετε στα New Year's Resolutions μου. Μου αρέσει αυτή η επικοινωνία που έχουμε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Θα έχω πιαστεί αύριο. Κάντε και ένα σκύλο. Ωραίος είναι ο σκύλος. Πόσο fit, Παναγία μου. Πίνασα που είναι και αυτό το φαγητό.